Σχολιάζω τα προϊόντα που πήρε η φίλη μου από τα Fondo Center. Αυτό είναι powder puff, δηλαδή σφουγγαράκι πούδρας. Εγώ το πήρα κυρίως για να βάζω το concealer στα μάτια, μήπως κάνει καλύτερη εφαρμογή και δεν κάνει γραμμές ή αυτά που βλέπεις σαν κόκκους κάποιες φορές όταν το απλώνεις να φαίνονται. Okay. Γιατί το έχω δει πολλοί που το κάνουν στο TikTok. Λοιπόν, αυτό. Μάσκα. Αυτό είναι μάσκα Rizu, το γράφει και εδώ μάσκα. Κορεάτικη. Αχ, Θεέ μου, τι θα ακούσουμε πάλι. Ευελπιστούμε να αποκτήσουμε τον glass skin των Κορεατών. Γι' αυτό και πήραμε μερίδα. Δεν είσαι Κορεάτης, δεν θα το αποκτήσεις. Λοιπόν, αβοκάντο μάσκα, γενιδάτωση. Πάλι κορεάτικη μάσκα. Με αγκούρι. Και γιατί δεν βάζεις ένα κανονικό αγκούρι στα μάτια. Μάσκαρα της Maybelline, σωστά. Ναι, αν θέλεις ένα πιο καθημερινό look που είναι από το πρωί στο βράδυ, βάζεις καφέ μάσκαρα, ιδίως στις άκρες όπως έχω εγώ επειδή είμαι ξανθιά. Αυτό εδώ τι είναι? Αυτό είναι anti-puff stuff. Κρέμα στην ουσία κατά του πυρξίματος για το μάτι. Είναι 15 ml ποσότητα. Εδώ τι είναι? Αυτό είναι αντιλιακή με χρώμα της Yuri H, έχει 50 δείκτη. Αυτό εδώ τι είναι? Αυτό είναι scrub με μύρτιλο. Αυτό ήταν το haul. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, θέλω να μου αφήσετε ένα like, να μου κάνετε ένα σχόλιο και follow για να δείτε κι άλλα Phyllis haul.